όποιος βλέπει αυτό το βίντεο πρέπει να μαθαίνει την αλήθεια. Και μόνο την αλήθεια, χωρίς φόβο και πάθος. Γενικά καλησπέρα και καλή βραδιά. Μόλις έφτασα στο αεροδρόμιο του Αμβούργου, Hamburg. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι δεν μιλάω γρή γερμανικά. Όχι γρή, αλλά γρή. Δηλαδή δεν ξέρω. Επίσης ξέχασα να κλείσω το hostel και το έκλεισα πάνω στο αεροπλάνο. Αυτά. Άντε, πάμε. Έτσι λοιπόν έφτασα στο hostel μου, το Generator, το οποίο είναι το καλύτερο hostel που έχω μείνει ποτέ. Καταπληκτικό wifi και πολλές μπρίζες. Παιδιά, λοιπόν, είχα κλείσει ένα tour, το ένα και μοναδικό, και πήγα στο Starbucks που ήταν το meeting point και τελικά από τους 4 ανθρώπους που έρθουν δεν ήρθε κανένας, ήμουν μόνο εγώ. Τέλος πάντων, πήρα ρήφα και ένας ξεναγός μου πει κάποια recommendations για το που μπορώ να πάω και μου βοήθησε πάρα πολύ. Άρα τώρα περπατάμε. Κάνει κρύο, πήρα και ομπρέλα, πάω σε άλλες χώρες για να αγοράσω ομπρέλα, δηλαδή τραγικό. Και δεν λέει και Hamburg πάνω. Και τώρα σταμάτησα να βρέχει, δηλαδή τζατά. Έτσι λοιπόν γύρισα και όπου είδα μουσείο μπήκα μέσα. Ας αρχίσουμε από αυτό. Εδώ η θέα αξίζει πολύ, αλλά δυστυχώς το παράθυρο είναι πολύ μικρό και δεν μπορείς να βγάλεις φωτογραφία, αλλά έχει από κάτω και ένα μουσείο το οποίο μπορούμε να επισκεφτούμε. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Κόσμος. Γενικά έφτασε και η χάρη μου στο Red Light District, το οποίο από ό,τι βλέπετε είναι ακριβώς από πίσω από την πλατεία των Beatles, οι οποίοι ξεκίνησαν να παίζουν εδώ πέρα. Μπορεί να είναι από το Liverpool, αλλά ξεκίνησε την καριέρα τους εδώ πέρα και άρχισαν να γίνονται διάσημοι. Εδώ πέρα βλέπουμε τα, πώς θα τα πω, ομοιώματά τους. Το γλυκούλησε εκεί μόνος του, μου κάνει πολύ εντύπωση, αλήθεια είναι. Πειράζει, άμα είσαι τύπα. Εκεί προς τα πέρα είναι όλα τα show, εντάξει γενικά, πολύ χαλαρά είναι όλα τα club. Και είναι λιγάκι σαν street, δηλαδή στις άκρες κλπ. Στην όλα τα υπόλοιπα street. Αυτό που κάνει πάρα πολύ εντύπωση είναι ότι έχει επιδόματα σε δουλειάδια, τα drag shows κλπ. Και από δίπλα παντού έχει φαγάδικα, ντονέρ, τα πάντα όλα. Okay. Γενικά πάντως είναι πάρα πολύ safe κατάσταση, είναι παντού τουρίστες. Τώρα όσον αφορά το Red Light, το κανονικό όπως είναι αυτό στο Άμστερνταμ, αυτό είναι πίσω από ένα τοίχο και μετά τον τοίχο, ας πούμε, δεν επιτρέπεται κανένας καθοδικό να περάσει και απαγορεύονται και φωτογραφίες. Όχι ότι είχα κανένα ιδιαίτερο κόλλημα να πω, αλλά ξέρετε, να μπορούσα να σας πω μία άποψη για το πώς είναι σε σύγκριση με το Άμστερνταμ. Θεωρώ ότι ήταν αρκετά ρατσιστικό και έβαζε μια πάρα πολύ συγκεκριμένη ταμπέλα για το ποιος επιτρέπεται να μπει και ποιος όχι, ειδικά για ένα μέρος όπως το Αμβούργο, το οποίο θεωρείται αρκετά μπροστά και αρκετά ανοιχτόμυαλο. Είναι λιγάκι dodgy περιοχή. Ίσως είμαι σε λάθος suburb, δεν ξέρω. Λέω εντάξει, γυρνάω γύρω για να κόψω λίγη κίνηση και να αποφασίσω τι θα κάνω. Αυτά. Σας πάω απλά γύρω να δείτε λιγάκι, ρε παιδί μου, την κατάσταση. Τελικά ήμουν στη λάθος γειτονιά. Αλλά επειδή αυτά που μου είπε ο ξεναγός δεν μου έφταναν, πήγα και πήρα ένα από τα αγαπημένα κόκκινα λεωφορεία, ελπίζοντας ότι αυτό το κόκκινο λεωφορείο θα μου δείξει κάτι που θα με συγκλονίσει. Με λίγα λόγια, αυτή τη στιγμή στην κάμερα γυρνάω μαζί σας να σας δείξω τι ακριβώς μου έδειξε το λεωφορείο, ώστε αν πάτε κι εσείς στο Αμβούργο να μην χαλάσετε λεφτά για να πάρετε αυτό το λεωφορείο, γιατί δεν πρόκειται να σας βοηθήσει. Auch die meisten Brücken in noch mehr Brücken als Amsterdam oder London. London mehr Brücken als alle drei zusammen haben.
Ειδικά το γεγονός ότι μου έδειξε το Radisson Blu ως αξιοθέατο, ως το υψηλότερο ξενοδοχείο του Αμβούργου, αυτό μπορώ να πω ότι με σόκαρε. Όχι θετικά. Νιώθα ότι δεν τα είδα όλα, ότι δεν είδα κάτι συγκλονιστικό και ότι αυτό το συγκλονιστικό ήταν εκεί έξω και με περίμενε. Έκανα λάθος. Ενώ περιπλανιόμαστε λοιπόν στους δρόμους του Αμβούργου, βλέπουμε ότι τα μεγαλύτερα αξιοθέατα ουσιαστικά είναι τα κτίρια, τα οποία ναι μεν είναι πάρα πολύ ωραία, εντυπωσιακά και καταπληκτικά, αλλά εμένα δεν μ' αρέσουν τα κτίρια. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάτι παίζει με τα ωραία κτίρια, που μετά από το 5ο ωραίο κτίριο που βλέπεις, αρχίσεις και βαριέσαι. Κουβερτίν ακούγεται κτίρια του. Θα το ξαναγυρίσω και να χαμογελάω. Όχι, θα είμαι ειλικρινής. Όποιος βλέπει αυτό το βίντεο πρέπει να μαθαίνει την αλήθεια. Και μόνο την αλήθεια χωρίς φόβο και βάθος. Γι' αυτό είπα να αφήσω τα κτίρια και να πάω να βρω τα χριστουγεννιάτικα μάρκετ. Προσπάθησα να γυρίσω όσο περισσότερο μπορούσα. Εσάς που δεν έχετε επισκεφτεί τα μάρκετ, είναι πάρα πολύ ωραία μέρη όπου μπορείς να φας λουκάνικα και να πιεις κρασί, ζεστό κρασί ή μπύρα και μπορείς να κάτσεις με τους φίλους σου και να περάσεις την ώρα σου ευχάριστα. Ο ξεναγούλης μου είπε να πάω σε ένα κτίριο. Το κτίριο είναι ένα στραβό κτίριο. Άμα δείτε ένα στραβό κτίριο από πίσω, μην μου πείτε τίποτα, θα το έχω χάσει ήδη. Γιατί είμαι και πανέξυπνη. Και μια μέρα θα με πατήσουν και ελπίζω να με πατήσει μια Ferrari. Ή πως μπορώ να πάω εκεί πέρα, αν όχι πολύ μπόντος. Βοήθεια. Πού να οδηγεί αυτή η γέφυρα. Μπανάκι κανείς. Σαν τα κοριτσάκια στο θρίλερ μου, του βουδώ σκάλα, θα την ανέβω. Δωρεάν εισιτήριο για την πλάζα. Θα δούμε ακριβώς και πάνω. Ό,τι ξέρετε, ξέρω από τη στιγμή. Η πλάζα μάλλον είναι πολύ ωραία, πλάζω. Μέσα το παρατάγωνο. Το attitude έχει σημασία. Προσπάθησα να βγάλω μυστική φωτογραφία σε ένα booth που έχουν και η κάμερα ήταν πολύ ψηλά και δεν έφτανα. Μόνο η δικιά μου βγήκε τάπα. Λαχείο είναι αυτά. Και σε μένα έτυχε ο λίγοντας. How rude. Λοιπόν, εγώ ήρθα σε αυτό το καταπληκτικό μαγαζί που μου σύστησαν για το καλύτερο hamburger, because I'm Hamburg, το οποίο είναι κυρίως για ψάρια, γιατί το Αμβούργο θυμίστηκε τα ψάρια. Μπήκα μέσα, δεν ξέρω, μαμά μου μ' ακούς και μην με βρίσκεις, αλλά δεν μ' αρέσει καθόλου το ψάρι, τέλος πάντων δεν έφαγα. Και λέω, θέλει ένα κρασί. Και μετά το μεταξύ ο γλυκούλης που έχει το εστιατόριο μου έφερε μια σαν ποικιλία και μου είπε για να δοκιμάσεις κερασμένο. Γιατί να μην μου αρέσει το ψάρι και δεν σημαίνει κάτι, να έρχεται οπωσδήποτε εδώ πέρα, ένα από πραγματικά από τους συγκεκριμένους θησαυρούς του Αμβούργου. Ψάχνω επαγνωσμένα να βρω αυτό το σημείο για να βάλω φωτογραφία. Έκανα να πιω μια πορτοκαλάδα. Έχει μια πορτοκαλάδα, ρε. Πορτοκαλάδα θέλει. Ναι, από πορτοκάλια. Όχι, από μουσμουλα. Καλό. Και επειδή αργήσανε κάπου 5-10 λεπτά να μου πάρουν την παραγγελία, μου φέραν δώρο ένα λάτε. Και την πορτοκαλάδα μου, λάτε κερασμένος. Κούλιβερς. Και νομίζω officially it's the end of Hamburg! Woo! Right. Πάμε να τα μαζέψουμε. Να κοιμηθούμε και 3 ώρες και πετάμε για Ελλάδα!